Έχει αυτοάνωσα, ρευματοειδή αρθρίτιδα και χασιμότο και χαμηλά ιστρογόνα λόγω εμεινόπαυση. Καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο καινούργια σειρά. Ακούμε jazz παρέα και κάνουμε περιστατικό, εννοείται με συγκατάθεση του ατόμου που παρακολουθούμε. Στη μελέτη αυτού του περιστατικού έχουμε την κυρία Ελένη, είναι 53 ετών, είναι μητέρα 2 παιδιών, τελειώνει η εμεινόπαυση, είναι 82 κιλά και θέλει να κάνει απώλεια βάρου. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε και κάποια θεματάκια με την υγεία μας. Έχει αυτοάνωσα, ρευματοειδή αρθρίτιδα και χασιμότο και χαμηλά ιστρογόνα λόγω εμεινόπαυση. Δεν λαμβάνει κάποιο φάρμακο, ωστόσο τώρα έχει ξεκινήσει να παίρνει βιταμίνη D, συστατικό κλειδί για τα αυτοάνωσα που έχει. Δεν έχει αλλεργίες ή δυσανεξίες, αλλά στην ερώτηση σας ενοχλούν ορισμένες συντροφές, απάντησε ναι, μερικές φορές το γάλα και αρκετές φορές τα όσπρια. Μου ανέφερε, αλλά όχι κάθε φορά. Η κυρία Ελένη έχει και δυσκολιότητα, κάτι το οποίο είναι πολύ γλυκό όταν έχουμε χασιμότο. Ωστόσο, τρώει 3 γεύματα τη μέρα, τουλάχιστον δεν τρώει ένα γεύμα τη μέρα, οπότε αυτό θα το φτιάξουμε εύκολα. Οπότε, τι προσέχουμε σε αυτή τη διατροφική φροντίδα? Θέλουμε οπωσδήποτε επάρκεια σε πρωτεΐνη. Θέλουμε οπωσδήποτε καλή βιταμίνη D. Είχε πάρα πολύ χαμηλή βιταμίνη D, κάτι το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να διορθώνεται σε όλους μας, ειδικά αν έχουμε αυτοάνωσο. Θέλουμε σελήνιο για το χασιμότο οπωσδήποτε. Πρέπει να μετράμε το ιόδιο τόσο όσο ούτε πολύ ούτε λίγο. Η κυρία Ελένη θα φάει πολλά ω3 κατά της φλεγμονής και εννοείται ρύθμιση της ορμονικής ισορροπίας. Βάλουμε και ψευδάργυρο. Όλα αυτά αφορούν τρόφιμα και θρεπτικά συστατικά, έτσι, όχι συμπληρώματα. Θα βάλουμε και ψευδάργυρο για την ορμονική ισορροπία και ω3 χρειαζόμαστε επίσης και για να ρυθμίσουμε τα ιστρογόνα διατροφικά. Τέλος, δέχεται τα 3 γεύματα τη μέρα. Να τα κάνει 4, οπότε θα προχωρήσουμε και με 4 γεύματα. Αν ενδιαφέρεστε για περισσότερες πληροφορίες, γράψτε μου στα σχόλια τη λέξη φροντίδα.